Σύνολο 3, ένα ακόμα προεκλογικό σποτ. Προεκλογική περίοδος είναι, μας υποχρεώνουν της Δημοκρατικής Αριστεράς αυτή τη φορά. Ακολουθεί πολιτική διαφήμιση. Με ρωτούν στον δρόμο, στις παρέες, στις πρόβες, στο θέατρο. Πώς ψήθηκα να κατέβω υποψήφιος με τη Δημοκρατική Αριστερά. Εδώ με αγαπάνε πολύ. Από τότε που ήρθα με έχουν σαν Θεό. Ο Φώτης Κουβέλης είναι σαφής. Θα αφήσω τα προσχήματα και θα παραδεχτώ με χαρά ότι λατρεύω τον Γιάννη Μπέζο. Τον θαυμάζω πάρα πολύ. Έπαιζα στα κρυφά μερικούς ρόλους του Γιάννη από τους απαράδεκτους. Και για να μιμηθώ πιστικά το Σμήναρχο Κάκαλο από της Ελλάδος στα παιδιά, πήρα στρατιωτική στολή. Πάντοτε ήθελα να κάνω καριέρα σαν τον Μπέζο. Με έχει επηρεάσει πολύ. Δημοκρατική Αριστερά. Τι κάνεις, Φώτη? Τον Μπέζο. Απορώ για τη γυαλά. Δηλαδή... Δεν είναι αστείο. Κυρίες και κύριοι, βέβαια, πέρα από το χιουμοριστικό της υπόθεσης, δύο άνθρωποι που τους εκτιμούμε και τους αγαπάμε. Και το Γιάννη, βέβαια, για ευνόητους λόγους. Αλλά και ο Φώτης ο Κουβέλης, αν και πολιτικός, τουλάχιστον έχει μια αξιοπρέπεια ο άνθρωπος, έχει μια σοβαρότητα. Έχει δουλέψει και στη ζωή του αποδεδειγμένα. Έχει δουλέψει. Διαφέρει σε κάτι. Αυτοί οι πολιτικοί που έχουν δουλέψει στη ζωή τους, πώς δεν θα έπρεπε να υπάρχει μια διαδικασία που να τους πετάει έξω από το πολιτικό σύστημα? Μα φυσικά χαλάνε την πιάτσα. Στην πολιτική ζωή του τόπου πρέπει να μπαίνουν μόνο άνθρωποι που δεν έχουν κάνει τίποτα απολύτως στη ζωή τους. Δεν έχουν λύσει το παραμικρό πρόβλημα, δεν έχουν λύσει. Σε φοιτητική νεολαία να έχουν πάει και να συνεχίσουν από εκεί.